Αποκλείεται. Μαζί με το Temu έχω κάτι εξαιρετικά καλλιτικά, τα οποία βέβαια θα δοκιμάσουμε και τώρα μαζί. Και απλά γράφεις τον κωδικό στην αναζήτηση, το πατάς και θα σου βγάλει και τα προϊόντα μαζί με προσφορές. Και επειδή καλά τα λέμε, αλλά άμα δεν σου δείξω κι εγώ πώς θα καταλάβεις, δες εδώ. Αυτά είναι set και τα τρία μαζί. Μαζί με αυτό το cute. Και το τελευταίο, highlighter, bronzer, rouge. Μαζί με το applicator που σου δείξα φυσικά. Ας ξεκινήσουμε με το bronzer. Girl. Τονίζει πάρα πολύ τις γωνίες, δεν κάνει αυτό το καφετί το χάλι το μαύρο και νομίζω κολακεύει πάρα πολύ. Αλλά εννοείται να βάλουμε και λίγο ρουζάκι. Blush. Εντάξει, μου αρέσει και αυτό το iridescent που κάνει εδώ πέρα. Τώρα μιλάμε για ένα πάρα πολύ ελαφρύ απαλό ρουζ, το οποίο δίνει αυτό το sun-kissed effect που θέλουμε εξ αρχής. Και τώρα, γενικότερα για κάποιο λόγο έχω σταματήσει να φοράω highlighter, μάλλον το ξεχνάω θα πω. Οκ! Μάλλον θα έπρεπε να ξεκινήσω να ξαναφοράω. Για μένα αυτό ήταν win. Και τώρα πάμε στα obsessions μου. Δες εδώ. Αρχικά, όπως βλέπετε, δεν έχει και πάρα πολύ έντονο χρώμα, το οποίο εμένα προσωπικά δεν με χαλάει. Αυτό είναι υδατικό, είναι το πιο σημαντικό για μένα. Απλό, safe, έτσι, καθημερινά, για τη δουλειά, για όπου θέλεις. Δεν θα σας κρύψω, αυτό το πήρα μόνο για το packaging. Πάω να βγάλω αυτό και επανέρχομαι. Έχει το applicator που μου αρέσει πάρα πολύ, το έχω δει σε πάρα πολλές εταιρείες. Μυρίζει φανταστικά. Εντάξει, δεν θα το κρύψω, μου αρέσει πάρα πολύ. Και αυτό το έβγαλα, περνάμε σε αυτό. Δες εδώ. Για το ότι έχει μέσα εδώ πέρα στρασάκια και τέτοια. Top. Παιδιά, μυρίζει ζαχαρωτό. Είναι λίγο πιο ήπιο από το προηγούμενο, αλλά παιδιά μόνο και μόνο η μυρωδιά του καθώς και το application του είναι top. Ήρθε η ώρα. Αυτό φαίνεται πολύ πιο ρευστό από το προηγούμενο. Το προηγούμενο ήταν λίγο πιο παχύρευστα. Σαν να έχει ζουλήξει κεράσια για να τα έχει βάλει μέσα. Μυρίζει σαν τις γρανίτες κεράσια. Λοιπόν, αυτό είναι σίγουρα lip stain. Έχει τελείω. Χαλάει καθόλου. Αν είδες το βίντεο, πες μου ποιο προϊόν σου άρεσε παραπάνω. Thank you.